Ξεκινάει η απαγόρευση κυκλοφορίας. Άδειοι δρόμοι της Πάτρας, κλιμάκια της αστυνομίας ξεκινούν τις περιπολίες και σταματούν έναν έναν όποιον οδηγό ή πεζό κυκλοφορεί μετά τις 6 το απόγευμα. Σε αυστηρό lockdown η πόλη της Πάτρας, στο κόκκινο, γι' αυτό και εφαρμόζεται το μέτρο από τις 6 μέχρι τις 5 η απαγόρευση κυκλοφορίας. Λίγα λεπτά μετά τις 6 είναι ελάχιστα τα αυτοκίνητα που κυκλοφορούν στο δρόμο, ενώ κλιμάκια της αστυνομίας πραγματοποιούν συνεχώς ελέγχους. Στις περιοχές που είναι στο κόκκινο, η απαγόρευση κυκλοφορίας θα ισχύει από τις 6 το απόγευμα έως τις 5 τα ξημερώματα, πλην της Αττικής, όπου λόγω της πυκνότητας του πληθυσμού και προκειμένου να αποφευχθούν φαινόμενα συνωστισμού, η απαγόρευση θα ισχύει από τις 9 το βράδυ έως τις 5 τα ξημερώματα, όπως και στις κίτρινες περιοχές. Ο χάρτης μέτρων υγειονομικής ασφάλειας και προστασίας διαμορφώνεται με δύο διαφορετικά επίπεδα υγειονομικής ασφάλειας, το επίπεδο Α επιτήρησης και το επίπεδο Β αυξημένου κινδύνου. Οι περιοχές που εντάσσονται στο επίπεδο Α απεικονίζονται με κίτρινο και οι περιοχές αυξημένου κινδύνου χρωματίζονται κόκκινες και επιβαρύνονται με αυξημένα περιοριστικά μέτρα. Οι επιχειρήσεις λιανικού εμπορίου στις κόκκινες περιοχές θα λειτουργούν μόνο με τη διαδικασία του καθορισμού ραντεβού για παραλαβή εκτός καταστήματος, το γνωστό πλέον click away, πλην των επιχειρήσεων πωλήσεων υποδημάτων, ενδυμάτων και των βιβλιοπωλείων, όπου θα ακολουθηθεί η διαδικασία καθορισμού του ραντεβού για παραλαβή εντός του καταστήματος click inside. Από τη Δευτέρα ανοίγουν ξανά τα γυμνάσια και τα λύκεια, με την εξαίρεση των κόκκινων περιοχών όπου θα λειτουργήσουν μόνο τα γυμνάσια. Με προκαθορισμένο ραντεβού, όπως ισχύει και σήμερα, θα λειτουργήσουν και τα κομμωτήρια, τα κουρία και άλλες υπηρεσίες αισθητικής, καθώς και τα κταίο. Στις κίτρινες περιοχές ανοίγουν από τη Δευτέρα και τα πρακτορία ΟΠΑΠ.